Ροντρίγκες. Κοντά του ο Γκάλο, πέρασε η μπάλα, ο Μακ. Από την κίνηση του Ροντρίγκες, το γύρισμά του εκεί που κινήθηκε ο Μακ στην περιοχή, πρόλαβε τον Αθανασιάδη, ο Μπαρόχα. Κωνσταντινίδης αλλάζει και πλευρά, πολύ όμορφα, είναι ένας με έναν ο Ροντρίγκες με τον Γκάλο. Κώστα σηκώθηκε εδώ μεταξύ. Ροντρίγκες. Πέρασε την μπάλα. Γιόλης. Αυτό ήθελε να γίνει νωρίτερα και ο Κωνσταντινίδης. Πήγε η μπάλα στον Ροντρίγκες από την απέναντι πλευρά. Πάλι στο ένας με έναν με τον Γκάλο και έχει μείνει εσωτερικά ο Σάμπο για να αλλάξει την μπάλα. Να τη μεταβίβαση ξανά. Ο Γιώχανσον βοήθεια από πίσω. Ο Ροντρίγκες τρέχει τον Γκάλο, γυρίζει την μπάλα χαμηλά. Αθανασιάδης πάλι για τον Ροντρίγκες. Συγκλίνει και κάνει ένα σούτε. Δύσκολα ο Μπαρόχα. Ανεβαίνει και πάλι ο Ροντρίγκες, από εκεί δημιουργεί ο ΠΑΟΚ. Μπήκε στην περιοχή ο Ροντρίγκες, έχασε όμως το κοντρόλ. Έχει και παίκτη μπροστά του, παίκτες μάλλον δύο. Ο Ροντρίγκες για τον Μακ, πέρασε η μπάλα, ο Αθανασιάδης. Ο Ροντρίγκες πάει κατά μέτωπο και πάτησε περιοχή, θέλει να τα κάνει όλα μόνος του, καταπληκτική ενέργεια. Δεξιά, βλέπετε δεν υπάρχει κάποιος για να μεταφέρει την μπάλα. Ο Ανάκογλου πέφτει πάνω σε δύο και χάνει από τον Κάτσα. Αθανασιάδης, Πέλκας. Γέμισμα για τον Μακ και τον Ροντρίγκες που θα φτάσει πρώτο στην μπάλα. Έχει βοήθεια πιο πίσω τον Κάτσε. Αφήνει για τον Ροντρίγκες. Θα φέρει στο δεξί και θα κάνει τη σέντρα με καλά φάλτσα. Αθανασιάδη. Μία ακόμη πολύ σημαντική ευκαιρία του ΠΑΟΚ, στην οποία πρωταγωνιστής είναι ο Ροντρίγκες. Και σε αυτή. Εκεί του ήταν σέντρα. Ροντρίγκες τρέχει πάλι τον Γκάλο και γυρίζει με τα αριστερό για να πάρει κόρνερ. Τρίτο κόρνερ στο μάτς για τους γηπέδουχους. Ροντρίγκες. Κίνηση του Αραβίδη, πάσανε για τον Μπονανότε. Με την μπάλα στο δεξί θα κάνει ένα σουτ που κοντράρει και ο Ροντρίγκες στη συνέχεια. Κάτσε. Ο Μακ στην περιοχή, βρήκε χώρο, η μπάλα κόντραρε, ο Ροντρίγκες. 1-1, ο ΠΑΟΚ ισοφαρίζει στο 64. Με τον κορυφαίο παίκτη του στο μάτς. Αυτός ήταν σε όλες τις μεγάλες ευκαιρίες του ΠΑΟΚ στη βραδιά. Αυτός είναι που σκοράρει στο 64ο λεπτό της αναμέτρησης. Ο Ροντρίγκες πλασάρει ψύχρεμα με το αριστερό. Και εδώ η κίνηση του Μακ, κόντρα στον Κολοβέτσιο και το πλασέ του Ροντρίγκες. Ο Τζαβέλας και ο Ροντρίγκες. Μετά του Ανάκογλου. Φάουλ για τον ΠΑΟΚ. Θέλησε να βγάλει πολύ ωραία πάσα στον Ανάκογλου. Επενεύει ο Ροντρίγκες. Πρόλαβε, γύρισε και απομάκρυνε. Ο Πέλκας με χώρο. Ανεβαίνει ο Ροντρίγκες. Τον είδε και του έδωσε την μπάλα. Αυτός γυρίζει για τον Μπερμπάτοφ. Καταλήτης για τον ΠΑΟΚ επιθετικά ο Ροντρίγκες.